Σήμερα θα σας μιλήσω για το χημικό πόλεμο. Εάν ξαφνικά πέσει μία βόμβα δίπλα σας και ανακαλύψετε ότι είναι ατομική, τότε καλυφθείτε. Πιαστείτε χέρι-χέρι και τραγουδήστε μαζί το δημοτικό τραγούδι «Έχετε για βρυσούλες». Δεν θέλω γέλια. Εάν το καταφύγιό σας γεμίσει με ραδιενεργό σκόνη, τότε πρέπει να πάρετε το απορρυπαντικό γυαλιτέξ. Είναι το μόνο που καθαρίζει σε βάθος τη ραδιενέργεια. Αν προλάβεις την ώρα που πέφτει η ραδιενεργό σκόνη, φόρεσε την προσωπίδα σου. Ή εν ανάγκη σκέπασε τη μύτη σου με ένα μαντίλι καλαματιανό. Κι αν ζήσεις να μου σφυρίξεις κλέφτικα. Και τώρα θα σας πω 2 λογάκια για την ατομική βόμβα. Η ατομική βόμβα είναι μια χαριτωμένη βόμβα που ανεκάλυψαν οι Αμερικάνοι, γιατί είχαν προηγούμενα με τους ανθρώπους της γης. Βέβαια την κατασκεύασαν κι άλλοι μετά από αυτούς. Κι έτσι όπως πάει το πράμα, σε λίγο στη γη μας θα γίνει τσιπουτάνα στο κάγκελο. Πουλώστε το Λυσά με 2 λεπτά πολύ μάνα σας. Σε ευχαριστώ, επιλογή.